παιδιά, σήμερα θα παίξω Brawl μαζί με τον Spike. Ναι. Μίλησε. Τι? Τι κάνει έτσι ρε παιδιά? Ωραία. Ας παίξουμε με το Spike. Ας παίξουμε με τον Edgar. Για να σου πω εσένα. Σταμάτα, μην δεν θέλουμε να παίξουμε άλλο Brawl Stars. Σταμάτα, καταλαβαίνεις? Σταμάτα το, δεν μου αρέσει το Brawl Stars, δεν μου αρέσει να είμαι σπαστικός. Μα έτσι έχουν δημιουργήσει η Supercell. Δεν μ' αρέσει να είμαι σπαστικός. Οκ. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να μην το κάνω. Καλό, εντάξει. Τώρα θα δεις. Άντε φεύγω εγώ. Λοιπόν, θα τους διαλύσουμε όλους στο Αντώνη μου. Ναι, θα τους διαλύσουμε. Ναι, εννοείται. Και εννοείται θα πάρουμε και 10 win. Εντάξει, ψηλά τη στείνεις στη φωλιά. Μεγάλα ητέ που δίνεις στα πουλιά. Δες με τώρα πως... Λοιπόν, κάθιστε να πάω να σπάσω το κουτί. Γιατί? Γιατί δεν μπορώ να σπάσω το κουτί? Πάμε, 1v1 έχω. Σοβαρά τώρα. Δεν πειράζει, πάμε άλλο ένα game. Εντάξει, πάμε ένα άλλο game. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ δεν τα πατάω αυτά, μόνο σου προχωράει. Ωραία, οκ. Εγώ πάω μια τουαλέτα. Συνεχίστε εσείς. Παγαούλης. Είμαι συγκινημένος. Είμαι πολύ συγκινημένος. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά. Εγώ σαν ποτά λέμε βαρέθηκα. Πάμε γρήγορα παιδιά. Πάτα play, είμαι έτοιμη. Max to the max. Θα σου πάω τα max. Θα σου πάω τα max. Είμαστε έτοιμοι! Δεν θέλω τίποτα! Είμαι μόνη μου πολύ γρήγορη! Max to the max! Είμαι η ταχύτητα! Κατσάω! Πάμε παιδιά! Εδώ! Πάμε! Ένας μπατ! Είμαστε έτοιμοι! Είμαι σαν την ταχύτητα! Ταχύτητα είναι το μόνομά μου! Έλα εδώ! Πέθανα! Ας το καλό! Δεν είσαι πολύ γρήγορος εσύ για μένα! Μα δεν σε κονούσα καν. Ναι, αυτό. Ας το καλό!
τον Μπροκ. Άντε. Έλα μάγκα, έλα, πάμε. Έτοιμοι είμαστε. Να πάρουμε 15 kill. Πάμε. Έλα, τους έχουμε μάγκα. Έλα, 15 kill μέσα σε 10 άτομα. Πάμε μάγκα. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, δεν ξέρω τι θα κάνει αυτός. Έλα, πάμε μάγκα μου. Έλα, τα έχουμε όλα. Λοιπόν, δεν μπορώ να κουνήσω κάποιο. Διάλεξε ένα. Αυτό θα διάλεξω. Ωραία, πάμε μάγκα μου. Σύρους. Ο πιο ενοχλητικός από όλους. Πάλι σε νικάω. Ας το καλά σου. Ας τε φεύγω. Άντε, μάγκα μου δεν είσαι τόσο καλός. Να πάρει μου έναν το παππού. Τι είπες? Τίποτα. Άντε πάμε. Είμαστε έτοιμοι. Είμαι έτοιμο. Πάμε. Ένας φρανκ, σε παρακαλώ μην μου κάνεις κάτι. Τι να κάνω, με πόνισε η μέση μου. Είμαι εγώ. Δεν ξέρω καν τι λέει, πάμε να αλλάξουμε. Μάλλον αυτό σημαίνει πάμε να παίξουμε. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Ωραία, πάμε για kill. Οπατό. Ωραία. Δεν θέλει teaming. Τι να κάνουμε, δεν θέλει teaming. Με αγνοούν, χαχε. Εμείς τι να σε κάνουμε. Εγώ κιτάρα
μένα. Τους σκότωσα τώρα, τι έγινε? Πάμε. Τέμα. Λοιπόν, βγάζουμε. Νομίζω ότι εγώ να βγάλω το intro, έτσι. Λοιπόν, παιδιά, εγώ και ο Τίκ σας αποχαιρετούμε με μεγάλη μας χαρά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like, μία εγγραφή. Και από εμάς τα λέμε. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.